Δεν πειράζει, δεν έγινε κάτι. Για πάμε καθιστές. Δεν παίρνω παράκι, θα σου το δείχνω μετά. Ναι, πάμε. Εισπνέω πάνω, εκπνέω ανοίγω. Εισπνέω, εκπνέω ανοίγω. Εισπνέω, εκπνέω ανοίγω. Τραβάω κεφάλι, σπρώχνω και μένω. 5, σε παίρνει, 4, 3, σε ταράξω τώρα, 2, 1, αλλάζω. 5, 4, 3, 2, 1 και πάω. Και μακριά τα χέρια μπροστά, οι ώμοι και πίσω. 2 και πίσω. 3 και σήμερα κάνουμε ταξιδική. 4 το πρωί. 5, 6 και δεν είναι πολύ μέσα. 7, όλα. 8, 9, αλλά έχω πάρει τόσο σκιαγραφικό. 10 και πίσω στρίβω. Εκπνέω 1, εκπνέω 2, ίσια η πλάτη, εκπνέω 3, εκπνέω 4, εκπνέω 5, εκπνέω 6. Περπατάω λίγο τα χέρια μου μπροστά, κουπίτσες στα χέρια να κάνω διάταση κάτω το κεφάλι, αναφέρω και μένω 5, 4, 3, 2, 1, γυρίζω πίσω και ανεβαίνω. Παίρνω το βαράκι, το πράσινο στα χέρια, στο ένα χέρι. Στο ένα χέρι. Τα χέρια εδώ, αυτό έχει το βαράκι. Εισπνέω, ανοίγω 1, εκπνέω, κλείνω. Το ίδιο χέρι συνέχεια. Εισπνέω 2, εκπνέω, κλείνω. Εισπνέω 3, εκπνέω, κλείνω. 4 και κλείνω. Αν τίποτα πονέσει, 5 και κλείνω. 6 και κλείνω. 7 και σκάει ο τζίτζικας. 8 και κλείνω. 9 και κλείνω. 10 και κλείνω. Αφήνω κάτω το χέρι που δεν έχει το βαράκι, δίπλα μου, ίσια η πλάτη και θα προς τα μέσα, ωραία, και θα στρίψω. Εισπνέω 1, εκπνέω μπροστά. Εισπνέω 2 και μπροστά. Εισπνέω 3 και μπροστά. 4 και μπροστά, θέλω να με κρατήσει. 5, μέσα, φεύγω τη λογιά. 6 και μπροστά. 7 και μπροστά. 8 και μπροστά. 9 μπροστά. 10 και μπροστά. Δίνω το βαράκι στο άλλο χέρι. Εντάξει. Και τα δύο χέρια μπροστά. Εισπνέω, ανοίγω, εκπνέω, κλείνω. Άμα είναι όμως ο δύσκολος, κρατώ λίγο πιο χαμηλά. Εισπνέω 2, εκπνέω, κλείνω. 3 και κλείνω. 4 και κλείνω. 5 και κλείνω. 6 και κλείνω. 7 και κλείνω. 8 και κλείνω. 9 και κλείνω. 10 και κλείνω. Το χέρι το ελεύθερα που πάει δίπλα μου. Εισπνέω 1, εκπνέω μπροστά. 2 και είδες κάνω νοήματα. 3 και μπροστά, θα έρθω από εκεί μετά. 4 και μπροστά. Δεν γράφει ήχο. 5 γράφει και μπροστά. 6 και μπροστά. Ό,τι να είναι. 7 και μπροστά. 8 και μπροστά. 9 μπροστά. 10 και μπροστά. Το αφήνω κάτω. Παίρνω το βαράκι το πιο βαρύ με τα δύο χέρια ή το μπαλάκι μου. Χέρια μπροστά. Τώρα θα το χρησιμοποιήσω δύο χέρια μαζί. Εντάξει. Πάμε. Εισπνέω 1, πονάει. Εκπνέω, κατεβάζω. Αν θες, μην ανεβάζεις τόσο. 2 και κατεβάζω. Πώς το πας πιο κάτω. 3 εδώ. Και κατεβάζω. 4 και κατεβάζω. 5 κατεβάζω. 6 και κατεβάζω. Στρογγυλεμένα τα χέρια σαν να κρατάω μπάλα. Στρίβω και κάνω μικρά. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Έρχομαι στο κέντρο και κάνω πιέσεις. 10, 9, 8, 7, όχι, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Στρίβω. 10, 9, 8, 7. Λοιπόν θα σας βάζω εκεί να γράφει 6, 5, 4, 3, 2, 1 στο κέντρο, 10, 9, 8, 7,
4, τι πονάει, 3, Τίποτα. 2, 1 και το σφίγγω και το δίνω λίγο μπροστά, δεν τεντώνω τα χέρια και το τραβάω μέσα. 2 και τραβάω μέσα. 3 και ίσιονε. 4 και μέσα. 5, ξεχνιάζω όλες ώρες. 6 και μέσα. 7 και μέσα. 8 και μέσα. 9 και μέσα. 10 και μέσα. Αφήνω. Εντάξει. Αφήνω το παλάκι. Τεντώνω τα πόδια μπροστά. Τώρα τα δείχνει η Ελλάδα και εγώ δεν μπορώ. Για κατέβα λίγο πιο κάτω. Θα σε τραβήξουμε λίγο πιο κάτω. Δεν μπορώ να σε τραβήξω. Σήκω. Κατέβα στο... Έτσι καλά, περίπερε. Ξεχάστηκα. Τις πήγα να τραβήξω, αλλά ξεχάστηκα. Εκεί. Λοιπόν. Ωραία, ναι. Θα το φτιάξουμε. Ωραία. Εντάξει. Τι κάνουμε? Λοιπόν. Μπαλάκι στην κοιλιά. Το μεγάλο. Όχι, το μεγάλο μπαλάκι στην κοιλιά. Ναι, θα μου έρθετε λίγο πιο εδώ. Έλα, καλό. Μου αρέσει λίγο πιο κοντά στο ερκοτήσιο. Ισχύει. Λοιπόν, παίρνουμε το μπαλάκι, το παράκι. Για να βλέπουμε. Θα σε φτιάξω τώρα και θα βάζουμε στην κοιλιά. Το μεγάλο το παράκι και σπάω στην κοιλιά εδώ. Τέλεια, με καλύτερα τα πόδια. Τα κάνω έτσι. Λοιπόν, εκεί καλά είναι. Ναι. Ωραία. Εντάξει. Κρατάμε το παράκι στην κοιλιά. Εισπνέω μπουνιά και πέφτω στα δύσκολα. Μπράβο. Και μένω. 5, 4 στην κοιλιά. 3, 2, 1. Ανεβασματάκια μικρά, 10. Μικρά. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Πάμε. 3, 2, 1. Μένω. 5, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, τι πάνε μέσα, 3, 9, 2, 1, ανεβασματάκια μικρά 10, σαν τι πονάει, 9, κλίτσα, 8, πάνε μέσα, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 και ανεβαίνω πάνω. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε δηλαδή και το καλοκαίρι που θα λείπεις. Ναι, αμένα αυτά είναι γραμμένα. Λοιπόν, τεντώνω. Είναι γραμμένα στο YouTube όλα αυτά. Πέφτω κάτω, εισπνέω, πέφτω πίσω, τα χέρια στην κοιλιά. Το μπαλάκι στην κοιλιά. Ωραία. Εκπνέω, ανεβαίνω. Πάμε, ανέβα. Ωραία. Εισπνέω, διότι δεν το πιστέψω. Πάμε, πέφτω κάτω. Εκπνέω, ανεβαίνω. Με τεντωμένα. Ναι. Εισπνέω 3. Εκπνέω, ανεβαίνω. Ωραία. Εισπνέω 4. Εκπνέω, ανεβαίνω. Εισπνέω 5, κολλάω μέση, εκπνέω, ανεβαίνω. Εισπνέω 7, εκπνέω, ανεβαίνω. 6 ήταν αυτό, συγγνώμη. Εισπνέω 8, 7, εκπνέω, ανεβαίνω. Περιμένετε. Εισπνέω 8, πάω στα δύσκολα και μένω. 10, 9, 8, 7, 6, 5, κουράγιο, 4, 3, 2, 1 και κατεβαίνω. Λυγίστε λίγο τα πόδια, να κολλήσουμε τη μέση. Εισπνέω, έκπνεω, κολλάω τη μέση στο πάτωμα. Εισπνέω, έκπνεω 2. Εισπνέω, έκπνεω 3. Εισπνέω, έκπνεω 4. Εισπνέω, έκπνεω 5. Εισπνέω, έκπνεω 6. Εισπνέω, έκπνεω 7. Εισπνέω, έκπνεω 8. Εισπνέω, έκπνεω 9. Εισπνέω, έκπνεω 10. Θέλω να πάρετε το μικρό το μπαλάκι τώρα στα χέρια και να μου ανεβείτε ρολά. Πάμε, σπνέω, εκπνέω, κολλάω τη μέση, τεντώνω τα πόδια και ανεβαίνω. Θα σου πω, ανεβείτε. Ωραία, λοιπόν, πέφτω στα δύσκολα. Σφίξω, στα δύσκολα, σφίξω με το πόδι. Ωραία, λοιπόν, φέρνω τα χέρια εδώ, εντάξει, και εισπνέω, ανοίγω το ένα χέρι με το βαράκι, εκπνέω, το κλείνω, το άλλο χέρι, 2 και κλείνω, 3
και κλείνω. 4 και κλείνω. 5 και κλείνω. 6 και κλείνω και ανεβαίνω πάνω. Πιάστα πώς να πιάνες, Εισπνέω, πέφτω στα δύσκολα και το ένα χέρι σηκώνεται 1 και κατεβάζω. 2 και κατεβάζω. 3, κατεβάζω. 4, όχι, κατεβάζω. 5, Μάλλον ξανασκέφτεται την απόφαση του να έρθει. 6 και κατεβάζω. Ανέβη και πάνω. Εντάξει, ο κλαβών και διάθεση. Δηλαδή, δες πώς ανεβαίνεις, έτσι. Ψηλό αέρα. Ωραία. Για πάμε τώρα. Θα βάλουμε το βαράκι το μεγάλο ανάμεσα στα γόνατα. Θα ξαπλώσουμε, θα πάμε εδώ. Έλα πάμε. Πας να φύγεις. Πιάσαμε. Ωραία, έλα πιο κοντά. Ωραία. Στα δύσκολα. Μείνετε. Πάμε. Και κάνουμε πιεσούλες. 10, 9, 8, 7, 6. Ας τα χεράκια κάτω. 5, μπράβο. 4, 3, 2, 1. Πάμε λίγο πιο κάτω στα δύσκολα και μένουμε. Και κάνουμε 10 πιεσούλες. 10. Σταμάτα. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 και ξαπλώνουμε κάτω. Ωραία. Όποιος θέλει βάζει, μην βάλουμε παλάκι στον αυτιά, να αφήστε το. Λοιπόν, τραπεζάκι τα πόδια. Παίρνουμε τα πόδια τραπεζάκι. Αυτό. Εκεί που είναι. Όποιος θέλει για να μην του φύγει μπορεί να πλέξει τα πόδια του. Εντάξει. Ωραία. Ξεκινάω λίγο, κολλάω τη μέση, μπουνίτσες προς τα μέσα. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9, μικρές, 8, 7, 6, το στείλεις στο παλάκι, Δημήτρη, 5, 4, 3, 2, 1 και 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, μένω μέσα. Πιεσούλες στο βαράκι. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 και 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ξεκουραζόμαστε λίγο. Πατάμε τα πόδια κάτω. Αφήνουμε το βαράκι ανάμεσα στα γόνατα. Ωραία. Λοιπόν, σφίγγω το βαράκι. Άνοιξε λίγο τα πέλματα, μεταξύ τους κλειστά. Ωραία. Εισπνέω ανάμεσα. Δεν θα βάλεις. Ας, περιμένω. Εδώ. Δεν τα κλείνεις τα πέλματα, ας τα λίγο πιο ανοιχτά, θα σφίξει με τα γόνατα το βαράκι. Εισπνέω, ανεβαίνω γέφυρα σιγά σιγά, μαζεύω τη λεκάνη μου και ανεβαίνω. Έκπνεω, κατεβαίνω. Εισπνέω, ανεβαίνω 2, έκπνεω, κατεβαίνω. Εισπνέω, ανεβαίνω 3, έκπνεω, κατεβαίνω. Εισπνέω, ανεβαίνω 4, έκπνεω, κατεβαίνω. Εισπνέω 5, έκπνεω, κατεβαίνω. Εισπνέω 6, έκπνεω, κατεβαίνω. Εισπνέω 7, έκπνεω, κατεβαίνω. Εισπνέω 8, έκπνεω, κατεβαίνω. Εισπνέω 9, έκπνεω, στο πάνω σου θέλεις. Εισπνέω 10 και μένω. Σφίξτε τα όλα, Δημήτρη, πίσω στο βαράκι. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Μαζεμένη λεκάνη και μένω και πιέζω για 5. Μένω. Σφίγγω συνεχόμενα. Κρατήστε κέγγελ 4, 3, 2, 1. Φύλλω την κέγγελ. Πιεσούλης. 10, 9. Γιατί δεν έχω κατεβαίνει λεκάνη, ρε. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 και πιεσούλη και μένω 5.
Κρατήστε και έγγελ 4. Σφίξε εδώ. 3, 2, 1 και κατεβαίνω. Λοιπόν, βάζω, άστα τα παπαπά, το βαράκι κάτω από το γόνατο. Τώρα, αν δεν θέλω αυτό και θέλω το πράσινο, βάζω το πράσινο. Εντάξει. Λοιπόν, παίρνω το πόδι, τραπεζάκι. Τι είναι αυτό σήμερα. Πώς γίνεται. Ωραία, έτσι όπως το έχεις. Okay. Χέρια δίπλα. Ωραία. Μαζεύω τη λεκάντα σφιγγόλα, ανεβαίνω γέφυρα και κατεβαίνω. 2 και κατεβαίνω. Δεν μου ανεβαίνεις και πολύ, σιγά σιγά με τη μέση 3. Ωραία. Και κατεβαίνω. 4, εισπνοή και κατεβαίνω. Εισπνέω 5, εκπνέω κατεβαίνω. Εισπνέω 6, εκπνέω κατεβαίνω. Ζορίζεσαι. Εισπνέω 7, είναι back to back με το χθεσινό και κατεβαίνω. Εισπνέω 8 και κατεβαίνω. Εισπνέω 9, κατεβαίνω. Εισπνέω 10 και μένω επάνω για 10. 9, 8 θα σφίξουμε τίποτα, 7, 6, 5 θα αναπνεύσουμε, 4, 3, μην αναπνεύσει, 2, 1 και κατεβαίνω. Μην αναπνεύσει, δεν πειράζει. Μια μέρα είναι. Και στο αλλάξει στο άλλο πόδι. Στο σφίξιμο έσφιξα τα μάτια μου. Αλλάζουμε. Ναι, αλλάζουμε. Σε πολλά όλα, δεν σου είπα τίποτα βαρύ. Πάμε. Εισπνέω, κολλάω τη μέση, παίρνω το πόδι τραπεζάκι. Εισπνέω, ανεβαίνω γέφυρα, εκπνέω, κατεβαίνω. Εισπνέω 2, είναι επειδή δεν ανέπνευσες και κατεβαίνω, παρά το κινητό. 3 το ρολόι και κατεβαίνω. Λεκάνη 4 και κατεβαίνω. Λόρδωση έχει. 5 και κατεβαίνω. 6 και κατεβαίνω. 7 και κατεβαίνω. 8 κατεβαίνω. 9 κατεβαίνω. 10 και μένω 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 και κατεβαίνω. Βαράκι το μεγάλο στα χέρια. Τώρα που μας σταμάστε να πούμε το μεγάλο. Εντάξει. Τεντώνω τα χέρια επάνω, τα πόδια στο άνοιγμα της λεκάνης. Ωραία, τα χέρια επάνω. Εισπνέω, ανεβαίνω γέφυρα και φέρνω το βαράκι μπροστά. Εισπνέω 1, εκπνέω, κατεβαίνω. Μπράβο. Εισπνέω 2, ωραία, και κατεβαίνω. Εισπνέω 3 και κατεβαίνω. Εισπνέω 4 και κατεβαίνω. Εισπνέω 5 και κατεβαίνω. Εισπνέω 6, θέλω να μείνω επάνω. Μαζεύω τη λεκάνη, τα σφίγγω όλα 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, θέλω πιέσει τη λεκάνη προς τα πάνω. 10, 9, ωραία, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Θα μείνω. 5, 4, το κατεβάζω τώρα. 3, είδες έτσι. 2, 1, 5 πιέσεις. 5, 4, 3, 2, 1 και κατεβαίνω. Φέρνω τα χέρια στο ταβάνι. Άμα γιατί λίγο ακόμα. Ναι, περίμενε. Εισπνέω, ανεβαίνω και φέρνω το έναν αγώνα στο πλάι να κουμπίσει κάτω. Ναι. Έκπνεω, κατεβαίνω και το δίνω. Εισπνέω, 2 σου φαίνεται βαρύ. Έκπνεω, κατεβαίνω και το δίνω. Εισπνέω 3, έκπνεω, κατεβαίνω και το δίνω. Εισπνέω 4, κατεβαίνω και το δίνω. Ανοιχτός ο αγώνας. 5, κατεβαίνω και το δίνω. 6, κατεβαίνω και το δίνω. 7, κατεβαίνω και δίνω. 8, κατεβαίνω και δίνω. 9 και έμεινα. Ωραία. Όχι τόσο. Εκεί. Και έμεινα. 10, 9, 8, 7, 6, 5, αναπνέεις, 4, 3, 2, 1, το δίνω και πάω στην άλλη μεριά κάτω αγώνας και μένω λίγο πιο ανοιχτός. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
2, 1 και κατεβαίνω. Γυρίζω στο πλάι. Τώρα θα φέρω το κατέβεις πιο κάτω να φανεί καλά το πόδι. Γύρνα προς τα δω. Θες να κατέβω πιο κάτω? Ναι, θα κατέβεις και λίγο πιο κάτω. Αν φαίνεσαι ολόκληρη. Ωραία. Λοιπόν, βάζουμε το βαράκι ανάμεσα στα πέλματα. Πάμε. Αυτό ή το πράσινο? Μου κάνεις πλάκα. Μου κάνεις πλάκα. Πριν ένα μήνα θα σου βάζα το πράσινο, δεν θα σου βάζα και καθόλου. Τώρα μου κάνεις πλάκα. Πάλι το μπαλάκι να δεις τον αφιένα. Τώρα έτσι μου σου βάλει δυο μπαλάκια. Ωραία. Μην σου βάλει δυο μπαλάκια. Ωραία, πρόσεξε. Ή μπαλάκι στον αφιένα ή το χέρι κάτω. Ένα από τα δύο. Ωραία. Μαζεύω τη λεκάνη. Τα σφίγγω όλα, σηκώνω τα πόδια πάνω. Μικρά πάνω κάτω. Πάμε. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Μένα επάνω. Τέντωσε το κάτω γόνατο και φτιάξε λίγο τη λεκάνη. Πασκαπού. Φτιάξε λίγο τη λεκάνη. Λίγο, ένα κλουμπ. Εκεί. Πάμε πάνω κάτω. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Μένω επάνω, το σφίγγω το βαράκι. Πάμε πάνω κάτω. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Μένω επάνω και σφίγγω το βαράκι. Τι κάνω τώρα? Λυγίζω τα πόδια πίσω, αγιά σου. Τα γόνατα μου κουμπάνε κάτω μπροστά. Τα κουμπάνε τα γόνατα. Τα πέλματα είναι ψηλά. Και τα δύο, έτσι. Εντάξει, είσαι. Και τα δύο Ναι, γόνατα. ναι, όχι τόσο όμως, έχεις γυρίσει πολύ. Εκεί. Ανοίγω το πάνω γόνατο. 1 και κατεβάζω σιγά σιγά. 2 και πώς το κάνουμε με το μπαλάκι? 3 και κατεβάζω. Το καταλαβαίνεις? 4, Το κατεβάζω. πιάσα. Το πιάσες. 5, κατεβάζω. 6, κατεβάζω. 7, κατεβάζω. Γιατί τρυπονάσω 8, κατεβάζω. 9, κατεβάζω. 10 και κατεβάζω. Συνεχίζω. 1 και κατεβάζω. 2, τα γόνατα μπορείς να τα φέρεις και λίγο πιο μπροστά να θες. 3, κατεβάζω. 4, κατεβάζω. 5, κατεβάζω. 6, κατεβάζω. 7, κατεβάζω. 8, κατεβάζω. Πού πας? 9, κατεβάζω. Εδώ είναι και τριγυρνάω. 10 στο βάλω. Κατεβάζω και πάμε άλλα 10. Κατεβάζω. 9, κατεβάζω. 8, κατεβάζω. 7, θα φύγει κατευθείαν αυτό να ξέρεις, έτσι. 6, κατεβάζω. Το στείλω να ξέρεις. 5, θα το βάλω στο μαδική. 4, κατεβάζω. 3, κατεβάζω. 2, κατεβάζω. 1 και κατεβάζω. Φέρνω τα πόδια πιο μπροστά. Πιο μπροστά τα λυγισμένα τα πόδια. Ωραία. Εκεί. Το πέλμα, ναι. Το πέλμα δεν είναι πάνω. Ωραία. Εδώ, κατέβασε. Πονάει το κάτω πόδι. Όχι, λίγησε τα πόδια. Σήκω τα Εκεί. πέλματα. Α. Εκεί. Εντάξει, Ναι. εκεί. Πάμε πάλι, συνεχίζω. 1 και κατεβάζω. 2, κάτω καραμένα ακόμα, έτσι. 3, ακούς τα καρακάκια, έτσι. 4, κατεβάζω. 5, κατεβάζω. Για την άλλη πλευρά. 6, πονάει εδώ. 7, κατεβάζω. 8, πολύ. 9, κατεβάζω. 10 και μένω. Καλέ τελείω. Χαμηλά το γόνατο. 5, 4, 3, χαμηλό στο βρεδίο. 1, πάμε. Ανοίγω και κλείνω. 2 και κλείνω. Τι πονάει? 3, προσδιορίσε μου τι πονάει. 4 και κλείνω. 5 και κλείνω. 6, κλείνω. 7, κλείνω. 8, κλείνω. 9, κλείνω. 10 και μένω. Ένα τσάκ πριν ακουμπήσω. 5, 4, δεν θα κάνω 2 σets αυτό. 3, 2, 1 Τα αφήνουμε. και αφήνω το βαράκι. Αχ. Ωραία, γυρίζω μπρούμητα να σβήσω. Πάμε μπρούμητα, μόνο που θα κόψω προς τα κάτω τώρα. Να σβήσω. Όχι, έτσι θα μείνεις, έτσι. Μπρούμητα, σβήστε. Τι σημαίνει σβήστε? Χτυπήστε τα πόδια μεταξύ τους, τεντωμένα, να σταματήσει ο πόνος. Χτύπα,
χτύπα. Πάρα πολύ ωραία. Θα έρθεις ένα τσακ πιο κάτω. Δεν το καθόλου μόνη μου. Εκεί. Όχι, ένα τσακ εσύ πιο κάτω, τον κορμό σου. Λοιπόν, εδώ. Έτοιμοι. Παίρνω το βαράκι και το βάζω εδώ. Και παίρνω το πόδι και το βάζω εδώ. Όσο εδώ είμαστε καλά. Περίμενε, θα έρθω. Παίρνω το πέλμα το άλλο και το πατάω. Σηκώνω το γόνατο, σφίγγω τον ποπό και ενώνω αυτά τα δύο. Όσο μπορώ. Σφίξε. Πονάω ήδη. Δεν μοιάζει. Ξάπλωσε τον ποπό κάτω, ξάπλωσε. Κλείσε. Εδώ το γόνατο δεν πρέπει να κουμπάει. Εκεί, σφίξτε μεταξύ τους. Ωραία. Λοιπόν, κλείνε. Ωραία. Αυτό που θα κουμπάει, σφίξτε ποπό και ξεκινάω πιέσει στο βαράκι. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Μένω και σφίγγω. Η λεκάνη πρέπει να κουμπάει όλοι κάτω. Εκεί. Σφίγγω. Σφίξε ποπό. Μπορεί να μου βάλεις το βαράκι λίγο πιο μέσα. Ναι. Γιατί Πάμε. Πιέσεις. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Μένω και σφίγγω. Πρόσεξε. Μου έχεις πετάξει τη λεκάνη επάνω. Κάνε κλουκ. Μπράβο. Εκεί. Σφίξε. Μείνε. Ωραία. Πάμε. Πιεσούλες. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Μένω και σφίγγω. Κολλημένα τα γόνατα. Σφίξτε τον ποπό και κολλήστε τη λεκάνη στο πάτωμα. Σφιχτείτε και μείνετε. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Αφήστε. Ελευθερώστε. Σφίξε εδώ. Ωραία, περίμενε. Εδώ. Τέλειωσε. Κλείστα. Πρόσεξε εδώ. Βάζ' τα χέρια σου να βλέπεις ότι δεν έχεις πολύ αποχή από το... Όχι. Να πιάνεις, να δεις ότι είναι κάτω η λεκάνη. Εντάξει, να μην σηκώνεται πολύ. Έλα. Το άλλο πόδι. Εντάξει. Λοιπόν, τεντώνω το πόδι, θα κλείνω. Κλείσε. Ωραία, αυτό εδώ δεν ακουμπάει. Σφίξε ποπό και κόλλε τη λεκανίτσα. Μπράβο. Φλεξ. Και πάμε να αρχίσουμε πιέσεις. Αν αυτό είναι flex, εγώ είμαι εκεί. Πάμε. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 και μένω. Για 5. Σφίξτε καλά. 4, 3, 2, 1. Πιεσούλες. 10, 9. Δεν το σήκωσα το πόδι όμως. Είδες. 8, 7 πίσω. 6. 5, 4, 3, 2, 1 και μένω για 5, 4, 3, κραπά 2, 1, πιεσούλες, Δημήτρη, κραπά 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, θα μείνω, σφίχτε τα όλα, τι κατάσταση είναι αυτή, Ελεάνα, και μένω για 10. 9, 8 σφίγγε, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, το έβγαλα το βαράκι. Μας φύγει το ένα και ξεσφίγγει το άλλο. Το ξέρω, αυτό το θέμα, είναι κολλημένα μεταξύ τους να σφίγγουνε. Παίρνω το βαράκι το ελαφρύ πίσω. Αν θέλετε το βαρύ, μπορείτε να πάρετε και το βαρύ. Στο χέρι. Στο ένα χέρι. Το άλλο χέρι μπορείτε να το κρατήσετε κάτω από το κεφάλι. Εντάξει. Η ώμη πίσω. Πίσω η ώμη. Ωραία. Και τεντώνω τα πόδια point, θα σφίγγω όλα. Και είσαι σίγουρη για αυτό που πας να κάνεις. Για να σε δω. Για. Πίσω όμως. Και σηκώνω λίγο πιο ψηλά το βαράκι και το αντίθετο πόδι. Και κατεβάζω. Εκπνέω 2 και κατεβάζω. Εκπνέω 3. Κατεβάζω. Έκπνεω 4. Κατεβάζω. 5. Μπορείς. Κατεβάζω. 6. Στο κατέβασμα πίσω όμως. 7. Κατεβάζω. 8.
κατεβάζω, 9, κατεβάζω, 10, σφίχτε τα όλα και μείνετε, 10, πού έχετε σφίξει, 9, 8, 7, πίσω όμως του χεριού που ανεβαίνει, 6, 5, 4, 3, 2, 1 και κατεβάζω, άλλο ένα σετ, πάμε. Ανεβάζω πίσω τον ώμο και πάμε. Ανεβάζω πιο ψηλά το χέρι 1 και κατεβάζω. 2 και κατεβάζω. Εκπνέω 3. Εκπνέω 4. Εκπνέω 5. Εκπνέω 6. Εκπνέω 7. Σηκωνάει. Εκπνέω 8. Εκπνέω 9. Εκπνέω 10 και μένω. Σφίχτε τα όλα 10. 9. 8. 7. 6, 5, 4, όλα λέμε να τα σφίξεις. 3, ευχαριστώ, 2, 1 και κατεβάζω. Αλλάζω χέρι, αλλάζω πόδι. Πάω πίσω τον ώμο, σηκώνω το χέρι, σηκώνω το αντίθετο πόδι και πάμε. 1 και κατεβάζω. 2 και κατεβάζω. 3, κατεβάζω. 4, κατεβάζω. 5, πρόσεχε σε αυτό, αυτές άλλαξε μπαλάκι, έτσι. 6, κατεβάζω. 7, κατεβάζω. 8, κατεβάζω. 9, κατεβάζω. 10 και έμεινα. 10, 9, 8, 7, 6, σφίγγουμε. 5, 4, 3, εσύ με τα πορτοκαλιά. 2, 1 και κατεβάζω. Και δεύτερο σετ. 1, και κατεβάζω, όμως είναι πίσω. Μπουμπού, εσύ 2 και κατεβάζω. 3, κατεβάζω. 4, κατεβάζω. 5, κατεβάζω. 6, κατεβάζω. 7, κατεβάζω. 8, κατεβάζω. 9, κατεβάζω. 10 έμεινα. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 και κατεβάζω, γυρίζω στο άλλο πλάι, φέρω το κεφάλι από κάτω, να πάω στα πόδια από εκεί. Έχουμε άλλο ένα πλάι να κάνουμε, γυρίστε το κεφαλάκι σας προς τα κάτω, το κεφάλι και τα πόδια προς τα εκεί. Και δύο. Μπορούσα να αντέξω και χωρίς. Έτσι, όχι. Γύρνα από εκεί. Είναι σαν να κάνεις το ίδιο τώρα. Θα σε καμαρώσει πόκι. Βάλε το κεφάλι κάτω. Την κούρημα έχω να φάω. Εδώ. Λοιπόν, από εκεί, βάλε στον αυτιά να θέλει. Ωραία. Βαράκι, ένα. Εδώ. Το μεγάλο. 2. Το μεγάλο, τι. Πού το βάζουμε? Στα πέλματα κάτω-κάτω ή στον αστράγαλο της εμβολίας. Ωραία. Λεκάνη, φτιάχνω τα πάντα. Ωραία, μαζεύω και σηκώνω τα πόδια. 10, 9, 8, εντάξει είμαστε. 7, δεν πάει από εδώ, 6, πάτε μία μεριά, 5, από εδώ εσύ το πασαέρα. 4, 3, 2, 1. Θα μείνω επάνω, θα τα σφίξω όλα. 5, 4, 3, 2, 1. Σηκώνω πάνω κάτω. 10, 9, 8, 7, 6. Σου φαίνεται σαν έτσι που λέει 4, αλλά κάνεις λίγο λόρδωση. 3, 2, 1 και μένω. 5, ένα κλούκα. 4, σκέψτε αυτό που προς τα κάτω. 3, εκεί λίγο, εκεί. 2, εκεί. 1, πάνω κάτω. 10, 9, 8, εσύ όσο πας προς τα πίσω. 7, το αρκουδάκι. 6, το τυγράκι. 5, 4, δεν ξέρω που πας. 3, έχεις φύγει από τη θέση σου. 2, 1 και μένω. 5, φτιάξτε λεκάνη σου. 4, 3, 2, 1. Λυγίζω τα πόδια πίσω και ανοίγω το πάνω γόνατο. 10, 9, 8, ωραία. 7, 6, 5, 4, 3, το μπαλάκι. 2, 1 και 10, ωραία. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
2, 1 και 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Φέρνω τα γόνατα μπροστά, το βαράκι μένει εκεί που είναι, πιο μπροστά. Τα γόνατα. Ναι. Και ανοίγω. 1, το βαράκι είναι στον αέρα. 2, αυτό πονάει, το ξέρω. Ναι, εδώ 3, πονάει. ναι. 4, το κάτω πόδι σου κάνω. 5, 6, 7, Άρα γίνεται να μην κουνάω το πάνω το 8, το κάτω γόνατο. 9, τι γίνεται, 10, μένω χαμηλά για 5. 4, το κοιτάξεις λίγο, μόνο σε σένα φέρνει το βαράκι. 3, 2, 1, πάνω κάτω. 10, 9, 8, 7. Έλα, τελειώνουμε. Είναι πολύ 6, δύσκολο το μάθημα να ξέρεις. 5, είναι δύσκολο αυτό το μάθημα. 4, σου, 3, δεν το βάλεις όλο. 2, 1 και μένω 5, 4, 3, 2, 1. Μπρούμι τα σβήστε και ελάτε στα 4. Πάλι με βαράκι στα χέρια. Για ελάτε να δούμε τι θα κάνουμε. Λοιπόν, παιδιά δεν το έχω βάλει να γράφει, το έχω βάλει να πάμε άλλη μία. Λοιπόν, εδώ στα 4, πάμε. Λοιπόν, πρόσεξε. Ποιο μπαλάκι, το πράσινο. Λοιπόν, παίρνει το πιο μπαλάκι θέλετε, δεν με νοιάζει. Θέλω το ένα πόδι πίσω πεντωμένο, βάζω κάτω το χέρι, η μπουνιά είναι προς τα μέσα, άμα βάλεις μπουνιά, αλλιώς παλάμε ανοιχτή. Φέρνω το χέρι με το βαράκι, εδώ, λίγη στο μανούλα μου, εδώ, στα πλευρά, εντάξει, εκεί. Το χέρι προς τα πίσω θα φύγει και θα πάω προς τα πίσω. Έτσι. Και θα πάω 1 και θα μαζέψω. 2, μπράβο, και μαζεύω, εκεί. 3, το χέρι κολλημένο στο πλευρά. 4, γιατί δεν βάζει μπουνιά που έχει στον νόμο. 5 και μαζεύω. 6 και μαζεύω. 7 μαζεύω. 8 μαζεύω. 9 μαζεύω. 10 μένω. Το βαράκι είναι προς τα μέσα. Τεντωμένος ο αγκώνας. Δεν με νοιάζει να έρθει εδώ γιατί θα λυγίσει. Με νοιάζει να έρθει στο σημείο που μπορώ να με λυγίσει το χέρι. Πάμε. 10 προς τα μέσα πιέσει. 9. 8 προς τα μέσα. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Θα μείνω εκεί. 5. 4. 3. 2. 1. Κατεβαίνω. Διάταση. Γόνατα, ανοίξτε τα, διάταση μπροστά. Πάμε. Νομίζω αυτή είναι η πιο δύσκολη άσκηση που μου κάνεις, ναι. Πάμε στα 4, το άλλο. Έλα, το άλλο είναι. Τώρα θα το κάνουμε. Λύσαξες, εδώ. Λοιπόν, εντώνεις αυτό το πόδι. Ωραία. Λεκάνει μια χαρά. Το χέρι λυγισμένο εδώ, μπροστά το βαράκι και το γυρνάς πίσω. Εντάξει. Εδώ το βαράκι μπροστά και πάμε. Το στέλνεις πίσω. 1 και λυγίζω μπροστά. 2 το πόδι και λυγίζω το άλλο. 3 και μπροστά. Και το γυρνάς. 4 και το γυρνάς μπροστά. 5 το χέρι γυρνάει προς τα πίσω. 6 και μπροστά. Εδώ. 7 γυρνάει το βαράκι και μπροστά. 8 και μπροστά. Ωραία. 9 και μπροστά. 10 μένω. Φέρνω το βαράκι να κοιτάει προς τα μέσα. Ωραία. Μικρά προς τα μέσα 10. 9 δεν θέλω να λυγίσω αγκώνας. 8 σου λυγίζω αγκώνας. 7. Πιο χαλαρά. 6. 5. Όλο. 4. 3. Μην μου βουλιάζεις. 2. 1 και μένω ψηλά πίσω για 5. 4. 3. 2. 1. Διάταση μπροστά πάμε. Ποιος θα την περπατήσει. Περπάτατε και μία. Ούτε να περπατήσει τη διάταση. Περπάτα βρε, πιο μπροστά, σήκω το πόπο στον αέρα. Περπάτα, βάλ το στέρνο κάτω, κάτω το στέρνο, κάτω. Ωραία, και γυρνάω πίσω. Πατάω τα χέρια κάτω, θέλω να κάνω μία, το μπαίνω μέσα και βγαίνω έξω. Εντάξει, εδώ, χέρια εδώ. Και βουλιάζω μέσα
και πάνω. 2 και πάνω. 3, αγιά σου, και πάνω. Πολύ καλά τα πας. 4 και πάνω. 5 και πάνω. 6 και πάνω. 7 και πάνω. 8 και πάνω. 9 και πάνω. 10 και πάνω. Διάταση, ανοίξτε τα γόνατα. Μένω κάτω. Θέλω 3 αναπνοές. Εισπνέω. Έκπνεω, βγάζω τον αέρα. Εισπνέω. Έκπνεω, βγάζω τον αέρα. Εισπνέω. Έκπνεω, βγάζω τον αέρα. Εισπνέω. Έκπνεω, ανεβαίνω προς τα πάνω και κάθομαι. Καθιστός, καθιστή, καθιστός. Εδώ. Ωραία. Τραβάω λίγο, τεντώνω το πόδι μου, να σου πω δώσω λίγο το λίγο. Και το τραβάω, βάζω εδώ και τραβάω. Εδώ μέσα, εδώ, κοίτα, πιάσω το ποδαράκι. Δεν πιάνετε. Λίγησε το πιάστο και κοίτα, πώς το πιάσα, αι παιδί μου. Και σπρώξ' το στο σημείο που μπορείς να τεντώσει. Ωραία. Πάμε στο άλλο ποδαράκι μέσα και σπρώχνω στο σημείο που μπορώ να τεντώσω. Αυτό γιατί τέντωσε. Δεν ξέρω, να το κοιτάξεις. Και τα δύο ποδαράκια τα πιάνω από εδώ. Ωραία, ωραία. Και τεντώνω που μπορώ και μπαίνω μέσα και μένω. 10, αχ, Παναγία μου, 9. Στην εβδομάδα 8, να το κάνω αυτό 7. 6, 5, 4, 3, 2, 1 και άρα χτύπησες. Και ανεβαίνω. Παίρνω τα πόδια, κάτσε να έρθω πιο μπροστά. Κάτσε να έρθω στο μισή. Τώρα δεν χρειάζεται να ανοίξω. Πιάνω εδώ και τα τεντώνω μέσα το κεφάλι μου και μένω 10. Αχ, τι ωραία, 9, 8, 7, ο Χριστός, 6, πέσε πιο μέσα, 5 και εσύ, 4, 3, 2, 1 και ανεβαίνω και πάμε τους ώμους κυκλάκια 5, 4, ναι, κάτω τι θέλετε, 3, 2, 1, μπροστά, 5, 4, 3, 2, 1, λυγίζω το χέρι του στον ώμο. Σπρώχνω συγχρόνως και προς τα πάνω και προς τα μέσα και το βγάζω τον ώμο. Βγάζω τον ώμο. Σπρώξει συγχρόνως, θέλω 2 πιέσεις, 1, 2. Το άλλο, με προσοχή, 2 πιέσεις, 1 και 2, συγχρόνως πιέζω. Ωραία. Τεινάζω τα χέρια, κάνει κρούκου. Χέρια εδώ, εισπνέω πάνω, έκπνεω μπουνιά μέσα. Εισπνέω 2, έκπνεω μπουνιά μέσα. Εισπνέω 3, πολύ ωραία, έκπνεω μέσα. Εισπνέω 4, έκπνεω μέσα. Εισπνέω 5, τεντώνω τα χέρια μου επάνω από πάνω, τους ώμους και κάτω. 2 και κάτω. 3 και κάτω. 4 και κάτω. 5 και κάτω. Εισπνέω πάνω, έκπνεω, ανοίγω και τελειώσαμε. Γίτσα. Αχ, τι ωραία. Κουράγιο. Πολύ ωραία ήταν.